Καλησπέρα και από μένα. Ο ρόλος μου στα 27 χρόνια της καριέρας μου έχει υπάρξει πολυπίκυλος, θέλω να σας πω. Όπως γνωρίζουν και η Νανά αλλά και η κυρία Τόλκα, η Αλεξάνδρα. Ακούω φορές τη φωνή μου, αν μπορείτε να το διορθώσετε αυτό. Αμέσως θα το διορθώσουν τα παιδιά από το κοντρόλ. Λοιπόν, όπως ξέρουν, έχω υπηρετήσει το πολιτικό ρεπορτάζ, έχω υπηρετήσει το καλλιτεχνικό ρεπορτάζ, έχω κάνει κοινωνικές εκπομπές, έχω κάνει τα πάντα. Ντοκιμαντέρ, σε αυτά, γραφεία τύπου, υπουργεία, τα πάντα. Ναι, τώρα βρίσκομαι σε μια θέση σχολιαστή, σε μια εκπομπή ψυχαγωγική και αντιμετωπίζουμε τα πάντα με χιούμορ, όπως και την περίπτωση της κυρίας Μπαλατσινού, που μου έρχεται λίγο βαρύ τέτοιες περιπτώσεις να τα αντιμετωπίζω με χιούμορ, όμως με χιούμορ τα αντιμετωπίζω. Από ό,τι είδατε στην πρώτη απάντηση που έδωσα, σε αυτή την αήθη και μοναδική στα χρονικά επίθεση, ήταν με χιούμορ. Χα. Προσπάθησα το γερός άντρας να το μεταφράσω ως ότι δεν έχω, ας πούμε, την σωματική δύναμη να δείρω, άρα δεν είμαι αρκετά γερός. Δεν θέλησα να δώσω σεξουαλικές και σεξιστικές προεκτάσεις. Σε αυτή την αήθη, επαναλαμβάνω, δήλωση και μάλιστα μηνύσιμη. Κάτι που δεν συμπεριλάβατε, στις δηλώσεις αυτές η κυρία Μπαλατσινού κάλεσε τις κάμερες αν έχουν τα cuts, γι' αυτό χρησιμοποίησα αργότερα τη λέξη cuts. Εγώ μιλάω ελληνικά, δεν μιλάω ελληνοαγγλικά. Δεν είμαι μια στο Μαϊάμι και μια στην Αθήνα, είμαι μονίμως στην Αθήνα. Κάλεσε λοιπόν η κυρία Μπαλατσινού τις κάμερες, αν έχουν τα cuts, να παίξουν αυτές τις δηλώσεις στις εκπομπές. Αυτό νομίζω ότι είναι όχι απλά μηνύσιμο και άξιο αγωγής. Είναι μοναδικό στα χρονικά, τουλάχιστον στα 27 χρόνια που είμαι εγώ στο χώρο, δεν έχω ξαναδεί τέτοιου είδους ομοφοβική και σεξιστική επίθεση εναντίον κάποιου συναδέλφου. Κύριε Παπανότα, εμείς όπως είδατε, είχαμε τα γκάτζ και παίξαμε ολόκληρη την απάντηση της κυρίας Μπαλατσινού. Στη δική σας εκπομπή η απάντηση κόπηκε. Δεν έπαιξε όλη η απάντηση αυτή που αφορούσε εσάς. Ας μην μιλήσουμε για δεοντολογία, την οποία γνωρίζετε νομίζω ορισμένοι τουλάχιστον από τους παριστάμενους εκεί πάρα πολύ καλά. Εγώ δεν θα κάνω καμιά επίθεση σε κανένα συνάδελφο για το γεγονός ότι παίξαν κάποιες δηλώσεις οι οποίες δεν θα έπρεπε να έχουν παίξει. Δημήτρη, συγγνώμη, επειδή μιλάς για θέματα δεοντολογίας, ο Σωτήρης μίλησε ότι δύο κάμερες, μία εκ των οποίων ήταν η δική σας του Happy Day και άλλη ήταν του Αποκαλυπτικά, εμείς παρουσιάσαμε ακριβώς την απάντηση της κυρίας Μπαλατσινού, ολόκληρο το κομμάτι, ενώ στο Happy Day κόπηκε όλο το κομμάτι αυτό. Πράγμα το οποίο μπορούμε να γυρίσουμε τον χρόνο του αέρα. Να μην μείνουμε σε αυτό και να μείνουμε στην ουσία των πραγμάτων. Όχι, μα είπατε, όχι, συγγνώμη κύριε Παπανότα, είπατε ότι η κυρία Μπαλατσινού είπε στα τηλεοπτικά συνεργεία αν έχουν τα γκάτς να παίξουν την απάντηση. Αφήστε με λίγο, ναι. Δημήτρη, συγγνώμη, ένα λεπτό. Αυτό που λέει ο Σωτήρης όμως είναι σωστό, γιατί αυτό το οποίο λες, αυτό που είπε η κυρία Μπαλατσινού, φυσικά είχαν τα γκάτς. Γιατί να παίξετε αυτή. Μα εμείς το παίξαμε. Αυτό λέει ακριβώς ο Σωτήρης. Εμείς είχαμε τα γκάτς, για τον Αλφα πάει αυτό και για την εκπομπή σας. Δεν είναι θέμα γκάτς, παιδιά, είναι θέμα δεοντολογίας. Δεν μπορεί να βγω εγώ, ας πούμε, μεθυσμένος να κάνω δηλώσεις σεξιστικές για κάποιον και να τις παίξετε. Αλλά εν πάση περιπτώσει να μην μείνουμε εκεί. Συγγνώμη. Δημήτρη, καλό μεσημέρι και από μένα, επειδή γνωριζόμαστε πάρα πολλά χρόνια. Τι εννοείς, ότι ήταν μεθυσμένη η κυρία Μπαλατσινού και έκανε αυτές τις δηλώσεις? Θέλω να σε ρωτήσω το εξής, Νανά μου, επειδή γνωριζόμαστε πολλά χρόνια και επειδή είσαι στα μέσα ενημέρωσης από τότε που είμαι κι εγώ. Ακριβώς. Ναι, έχεις ξαναδεί τέτοιου είδους επίθεση σε κάποιον? Θα σου πω κάτι ειλικρινά και το δήλωσα χτες. Δημήτρη, επειδή σε ξέρω πάρα πολλά χρόνια και ξέρω ότι είσαι ένας μορφωμένος άνθρωπος, θεωρώ απρεπές να ρωτάμε κυρίες συνεχώς και να επιμένουμε στο εάν έχουν κάνει και πόσες πλαστικές. Να μένετε εμένα εκεί να κάνω καμιά ερώτηση. Μισό λεπτό. Δημήτρη, μου άφησέ με. Παρακολουθώ τον τρόπο. Δεν σε αφήνω, Νανά μου. Με είδες εμένα εκεί να κάνω καμιά ερώτηση? Έκανε ο Μιχάλης ο Πλεμένος και επίσης. Άσε το Μιχάλη. Δεν μπορούμε να κάνουμε διάλογο, Δημήτρη. Πρέπει να κάνουμε ένα διάλογο. Στις συνεντεύξεις, Νανά μου, που έχουν παίξει κατά καιρούς σε δεκάδες εκπομπές, έχεις δει ποτέ τέτοιου είδους ερωτήσεις? Θα σου πω κάτι. Επειδή παρακολουθώ. Και πάση περιπτώσει η κυρία Μπαλατσινού τι υπηρετεί 20 χρόνια τώρα? Δεν υπηρετεί το lifestyle? Στο Νίτρο και στο Downtown δεν υπήρχαν αυτές οι ερωτήσεις? Δημήτρη, θέλεις να μιλήσουμε? Η κυρία Μπαλατσινού δεν καθόταν σε ένα καναπέ όπου χαρακτηριζόταν άνθρωποι της τηλεόρασης τσουλάκια?
Δημήτρη, Δημήτρη μου, εάν θέλεις να μιλήσουμε, ευχαρίστως. Δεν θέλω να γίνεται μονόλογος, είσαι στο τηλέφωνο, είναι δύσκολο να συνεννοηθούμε. Σε λοιπόν κάτι θέλεις να απαντήσεις. Έχεις ξαναδεί τέτοιου είδους επίθεση σε κάποιον? Θα σου εξηγήσω, διότι όταν εσύ απαντάς και λες... Επί του προκειμένου, σε παρακαλώ. Έχω δει. Και τον Πέτρο Κωστόπουλο όταν επετέθηκε και είπε τεκνατζού την Ναταλία Γερμανού. Μισό λεπτό. Πήρα εγώ και του έκανα μία κριτική εξαιρετικά έντονη. Και βγήκε ο Πέτρος Κωστόπουλος και δεν μίλησε ευπρεπώς για μένα. Έκανε πάρα πολύ έντονη κριτική και μίλησα για τον τρόπο με τον οποίο πρέπει να εμφανιζόμαστε μπροστά στις κάμερες. Συγγνώμη, είμαι γυναίκα. Συγγνώμη, έχω και εγώ θέματα υγείας, έχω θέματα ζωής, έχω παιδί και δεν είναι ωραίο, Δημήτρη, να ακούγεται από έναν κύριο... Δεν θα κάνεις μαθήματα, Νανά μου, θα σε παρακαλούσα πάρα πολύ. Η καριέρα μου είναι σε κοινή θέα, ποτέ δεν έχω υπογράψει με ψευδόνυμα και οι θέσεις που έχω πάρει στη ζωή μου έχουν... Συγγνώμη, κάτσε, περίμενε. Δημήτρη Παπανώτα, περίμενε. Ναι. Τι εννοείς, ότι έχω υπογράψει με ψευδόνυμο εγώ? Όχι. Να πάρ' το πίσω λοιπόν. Γιατί είπες, δεν έχω. Μιλάμε. Άκου, Δημήτρη. Μισό λεπτό. Χθες χειροκροτούσες. Δημήτρη. Χειροκροτούσες και χαμογελούσες για αυτή την επίθεση που έχω. Δημήτρη, μισό λεπτό. Εάν ποινικοποιείτε το νεύμα μου, είναι η πρώτη φορά που το ακούω. Δεύτερον, λες, δεν έχω υπογράψει με ψευδόνυμα. Δημήτρη, χάνεις τον έλεγχο. Θες να μου απαντήσεις? Δημήτρη, χάνεις τον έλεγχό σου. Θέλω να μου απαντήσεις. Έχεις ακούσει ποτέ? Δημήτρη, χάνεις τον έλεγχο και δεν μπορούμε να μιλήσουμε. Μίλησες και θέλω να το λήξουμε. Πριν μιλήσει η Αλεξάνδρα, είπες ότι έχω υπογράψει με ψευδόνυμο. Εγώ κατά τη διάρκεια... Δεν έχω κανένα... τώρα σε παρακαλώ, να μείνουμε στο θέμα μας και άσε τη δική σου την καριέρα, την ξέρουμε και τη δική σου και τη δική μου και όλων μας. Ωραία, επειδή δεν έχω υπογράψει ποτέ με ψευδόνυμο και επειδή αφήνεις υπονοούμενο, τι εννοείς? Θέλω να μου εξηγήσεις. Δεν κανένα υπονοούμενο. Να μείνουμε στα υπονοούμενα της κυρίας Φαΐλου Παπινιώτη. Καταρχάς αυτό που λες είναι απρεπέστατο. Γιατί δίνεις μία επωνυμία σε μία κυρία η οποία είναι μάνα, η οποία έχει παιδιά και εσύ αυτή τη στιγμή ονομάζεις την Τζέννη κυρία Φαΐλου Κρανιδιώτη. Συγγνώμη, δηλαδή. Έτσι είναι. Αυτές οι πολιτικές της τοποθετήσεις. Ποιες είναι οι πολιτικές? Τις συγκεκριμένες μέρες τη χαρακτηρίζουν φαΐλο και οι αναλύσεις της περιορολογιών και τιμιγορίας και ξέρω τι προσπαθεί να μας το παίξει και Παπινιώτη. Δημήτρη, η Τζέννη σου έκανε μία απάντηση στα σχόλια που έκανες εσύ. Δεν μίλησε γενικώς. Ξεκίνησε μια απρόκλητη επίθεση, χωρίς καν. Της λέγανε δημοσιογράφοι ότι αυτά δεν τα έχει πει ο κύριος Παπανώτας και επέμενε. Μισό λεπτό. Δεν ήμουν παρόν για να υπερασπιστώ τον εαυτό μου. Δημήτρη, μισό λεπτό, γιατί έχουμε τον συνάδελφο ο οποίος ήτανε. Θα με αφήσετε να σου πω 5 κουβέντες που θέλω να σας πω εγώ? Δημήτρη, ένα λεπτό μόνο, σε παρακαλώ, γιατί λες για το θέμα των δημοσιογράφων. Κώστα Ιφαντή, δώσ' μου σε παρακαλώ τον Κώστα τον Παπαποστόλου, όπου ήτανε παρόν. Γιατί θέλω αυτά τα οποία λέμε στον αέρα να τα επιβεβαιώνουμε, όπως αυτό που είπες, Δημήτρη, ότι αν έχετε τα guts να το παίξετε. Ο Κώστας Παπαποστόλου που ήταν εκεί, η ερώτηση και αυτό το οποίο, και σε αυτόν τον οποίο απέφθινε το λόγο η Τζέννη Μπαλατσινού, ήταν στο Μιχάλη τον Πλεμένο. Το δικό σας δημοσιογράφο. Κώστα Παπαποστόλου. Έπεσε η γραμμή του Κώστα. Μισό λεπτό. Να φτιάξουμε και τη σύνδεση του Δημήτρη, γιατί έπεσε η γραμμή. Λοιπόν, να δω παρακαλώ ακούγονται, λίγο. Να σου πω, Κατημένη μου, ακούγονται όμως πάρα πολλά. Αμέσως θα απαντήσετε όλοι. Τα οποία δεν είναι σωστό να μένουν στον αέρα. Δεν θα μείνει τίποτα στον αέρα, να το ξέρεις πολύ καλό ότι σε αυτή την εκπομπή, γι' αυτό βγαίνει και ο Δημήτρης και τον καλέσαμε. Κώστα. Μένιο. Κώστα, σε ακούω. Ο Δημήτρης ο Παπανώτας πριν από λίγο είπε, λοιπόν, θέλω να μας επιβεβαιώσεις την είδηση ότι απευθύνθηκε προς εσένα και στο Μιχάλη τον Πλεγμένο η Τζέννη Μπαλατσινού και είπε ότι και ο Δημήτρης ο Παπανώτας είναι. Αν έχετε τα guts, παίξτε αυτό το οποίο είπα. Απευθύνθηκε σε ποια κάμερα, Κώστα? Λοιπόν, εγώ αυτό που έχω να πω είναι ότι σίγουρα off κάμερα η κυρία Μπαλατσινού το είπε αυτό, ότι αν έχετε τα guts να το παίξετε. Και μίλησε και στο συνάδελφο από το Happy Day κιόλας και του λέει να το παίξετε αυτό. Αν έχετε τα κότσια να το παίξετε. Ωραία. Αυτό... Λοιπόν, εγώ έχω να σας πω τα εξής.
επιστρέφω τους χαρακτηρισμούς στην κυρία Μπαλατσινού. Εγώ προσπάθησα να χειριστώ με χιούμορ καταρχήν την επίθεση, αλλά η κυρία Μπαλατσινού επιμένει και πάλι με σεξιστικές επιθέσεις του στυλ «η βιολογία δεν είναι πεπρωμένο». Θέλετε να μου εξηγήσετε εσείς τι καταλαβαίνετε από αυτό? Δεν το είδα εγώ αυτό, αλλά να σε ρωτήσω κάτι, Δημήτρη. Στο κείμενο που παίξατε λέει «η βιολογία δεν είναι πεπρωμένο». Τι εννοεί ακριβώς? Δεν μπορώ να το καταλάβω. Μου φαίνεται πολύ περίπλοκο για τη δική μου αντιληπτικότητα. Με φαίνεται δεν είμαι τόσο. Αλλά παρόλα αυτά δεν το καταλαβαίνω τι σημαίνει. Με χαρά θα ακούσω αυτό που μου λες ότι η βιολογία δεν είναι πεπρωμένο. Εγώ το παραπέμπω στη δική σας κριτική. Τι σημαίνει η βιολογία δεν είναι πεπρωμένο? Κύριε Παπανότα, καλησπέρα και από μένα. Τι σημαίνει, παρακαλώ, σας ρωτάω κάτι. Δεν μπορούμε να ξέρουμε, τον τρόπο σκέψης της κυρίας Μπαλατσινού. Θεώρησα ότι αφορούσε στην ηλικία και στις πλαστικές αυτό. Και θέλω να σε ρωτήσω. Να μιλήσω με έναν, γιατί είστε πολλοί. Θα σας πω και για τις πλαστικές και θα σας πω και όλα, γιατί εγώ είμαι δημοσιογράφος πολλά χρόνια, παιδιά. Ναι, αλλά Δημήτρη. Εγώ λοιπόν για την κυρία Μπαλατσινού, επί 2 δεκαετίες μιλούσα με τα καλύτερα λόγια, κακώς από ό,τι αποδεικνύεται. Υπερασπίστηκα προσωπικά την εκπομπή τους στο Μέγκα με τον Πέτρο. Ακόμα και όταν βγήκε ο Σεφερλής, είπα κακό στο Μέγκα, έκοψε αυτή την εκπομπή και την αντικατέστησε. Και γενικά μόνο καλά λόγια είχα να πω. Το αν δεν μ' άρεσε το αποτέλεσμα των πλαστικών της επεμβάσεων, διατηρώ το δικαίωμα να μην μ' αρέσει. Όπως διατηρώ το δικαίωμα κάποιες επιλογές της προσωπικές που γίνονται δημόσια και όχι εγκρυπτό. Δεν μπήκα στο σπίτι της να δω τι κάνει η κυρία Μπαλατσινού. Αλλά όταν κυκλοφορούν οι φωτογραφίες που κυκλοφορούν στον τύπο, δικαιούμαι όπως όλοι οι δημοσιογράφοι να σχολιάσουμε αυτές τις φωτογραφίες. Τελειώνω με αυτό και λέω το εξής. Φτάνει πια να μας προκαλούν με αυτόν τον τρόπο οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν μάθει να είναι στο απειρόβλητο και στη βασιλεία τους και να είναι ομόκληροι της εξουσίας του ΠΑΣΟΚ, αργότερα ομόκληροι της εξουσίας της Νέας Δημοκρατίας, να μας προκαλούν με φωτογραφίσεις. Συγγνώμη που στο λέω, επειδή είσαι στον αέρα. Καμία αντίρρηση. Απλώς επειδή είσαι στον αέρα, θέλω να σου πω ότι επειδή δεν υπάρχει και άλλη πλευρά της Τζέννης Μπαλατσινού εδώ. Ναι, ότι αυτά. Εγώ για σένα το λέω. Απλώς να. Ναι. Επειδή είσαι εκνευρισμένος. Μιλάω γενικά για αυτούς που μάθανε να ζουν στο απειρόβλητο και στη βασιλεία τους, ομόκληροι της εξουσίας 40 χρόνια τουρκικά, και οι οποίοι δεν πάνε να κρυφτούν σε μια γωνιά και να μας αφήσουν στην κατάντια που μας φέρανε, να δουλεύουν μέρα νύχτα και να πληρώνουμε φόρους, αλλά προσπαθούν να μας προκαλέσουν με φωτογραφίες lifestyleίστικες, με διάφορες υπουργούς στο πλάι τους, και να κάτσουν να μας πούν οι διαφημίσεις που έχουν στα δίθεν σοβαρά μέσα ενημέρωσης, που έχουν κάτι σαϊτάκια, τεστεράντζες. Οι διαφημίσεις αυτές από πού προέρχονται και ποιος τις χρηματοδοτεί? Γιατί φοβάμαι να χρηματοδοτεί ο λαός, ο οποίος είναι φασιστής και πληρώνει. Άφησε με να. Θέλω επίσης να πω ότι κάποιες κυρίες που κυκλοφορούν στο Ολυμπιακό στάδιο και τις βλέπουν εκεί οι αθλητές Παρασκευές, μπαταρισμένες 10 φορές το πρόσωπο, 2 φορές στην κοιλιά, στο στήθος, παντού, δεν θα κάνουν αυτά ούτε νύχτα ούτε εγκρυπτό. Ο κόσμος έχει μάτια και βλέπει. Επίσης το γονίδιο ορισμένων κυριών δεν μπορεί να είναι τόσο φοβερό πια και να είναι τόσο πια πλαστικές. Δημήτρη, μπορούμε να μιλήσουμε όταν θα βάλεις. Και δεν είναι σε αυτή την κατάσταση. Επομένως, να σταματήσουν να μας προκαλούν και να μας κουνάνε το δάχτυλο. Αλλά βέβαια η κυρία Μπαλατσινού δεν σεβάστηκε η κυρία Μπαλατσινού την ευεργέτηδά της. Κύριε Παπανότα, μισό λεπτό, παιδιά. Οικονομική ασυλία, και μόλις σταμάτησε αυτή η ασυλία γιατί μπήκανε μέσα ξένοι. Θέλω να σας πω λοιπόν ότι για την κυρία αυτή πήρε το φτιάρι με τη λάσπη και πετούσε δεξιά και αριστερά. Θα σεβαστεί εμένα? Ένα λεπτό, έρχομαι αμέσως σε εσάς, μία άνω τελεία. Θέλω να πω μόνο και για το τηλεοπτικό κοινό το οποίο παρακολουθεί ότι ο Δημήτρης παραδέχεται ότι έχει κάνει τους σχολιασμούς για τις πλαστικές και το οτιδήποτε έχει θέμα σχολιασμού με αυτά τα οποία. Βεβαίως έχουμε κάνει. Μισό λεπτό, θα έρθω αμέσως. Δημήτρη, θέλω να πω. Δημήτρη, μισό λεπτό, άφησε με. Μένιο μου, εσένα θα σ' άρεσε να ακούσεις αυτούς τους χαρακτηρισμούς? Δημήτρη, άφησε με ένα λεπτό. Δεν έχω έρθει. Αυτό θέλω να τοποθετηθώ και για να ακούσει και ο κόσμος. Ο Δημήτρης λέει ότι εγώ κάθισα και σχολίασα ένα θέμα το οποίο έπαιξε στο διαδίκτυο. Ερωτήθηκε. Από ποιους ερωτήθηκε δεν θα το εξετάσουμε, ούτε μας ενδιαφέρει. Απ' την άλλη, θα μπορούσες να μου πεις το οτιδήποτε για τη δουλειά την οποία κάνω ή για έτσι όπως είμαι. Αυτό το οποίο με ενοχλεί είναι ότι μπήκες. Και είναι ανθρώπινο αυτό και οφείλουμε όλοι να το σεβαστούμε, ότι γιατί και ο Δημήτρης έχει συγκεκριμένα.
συγγενείς, έχει ανιψάκια, έχει μικρά παιδιά τα οποία βλέπουν τηλεόραση. Δεν μπορεί, έχει δίκιο σε αυτό το κομμάτι, να θίγει πολύ προσωπικό, ευαίσθητο προσωπικό δεδομένο της σεξουαλικότητας του κάθε ανθρώπου. Αυτό είναι και γι' αυτό, ξεσπάει με την οργή αυτή. Όχι, μισό λεπτό. Η κυρία Παλατσινού δεν έκανε ποτέ παρέα μαζί μου να δει τις επιλογές μου. Είπα τη δικιά της άποψη. Δεν φάγαμε ποτέ μαζί. Δεν γνωρίζεστε. Ή στις πολυτελείς παραλίες που συχνάζει για να δει. Να έρθω στην Ανάτη Παλετσάκη. Δημήτρη, ωραία. Επειδή θέλω να κάνουμε. Η κυρία Παλατσινού νιώθει την ανάγκη να μεταφέρει αυτά που τους μεταφέρουν οι φιλενάτες της. Να μεταφέρω και εγώ αυτά που ακούω για εκείνη. Μισό λεπτό. Δημήτρη, επειδή θέλω να κάνουμε λίγο διάλογο, θέλω η Νανά, θέλει να σου μιλήσει και η Αλεξάνδρα και να μπορέσουμε να κάνουμε ένα διάλογο. Ωραία. Δημήτρη, καταλαβαίνω από τον τόνο της φωνής σου ότι είσαι βαριά οργισμένος και έχεις μαζέψει πάρα... Όπως θα ήταν οποιοσδήποτε φυσιολογικός άνθρωπος στη θέση μου. Θεωρείς ότι... Να ζητήσει ένα συγγνώμη, κυρία Μπαλατσινού, και όχι να ρίχνει λάδι στη φωτιά, επαναλαμβάνοντας τις σεξιστικές επιθέσεις. Να βγει να ζητήσει ένα συγγνώμη γιατί έσφαλε βαριά. Δεν μπορούμε να κάνουμε διάλογο. Και να πει συγγνώμη, δεν ήμουν στα καλά μου εκείνη την ημέρα, έπαιξε μια χοντράδα. Δημήτρη, το πόσο άσχημα είναι να ακούγονται υπονοούμενα για τις σεξουαλικές επιλογές κάποιου έχει να κάνει με όλες τις πλευρές. Δηλαδή, όταν μια γυναίκα, επειδή κυκλοφορεί με μικρότερο άντρα, χαρακτηρίζεται ως τεκνατζού, αυτό είναι ρατσιστικό. Και κατά τη γνώμη μου έχει την ίδια βαρύτητα κακώς με όσους αφήνουν υπονοούμενα, γιατί εφόσον βλέπεις την εκπομπή μας και εφόσον με παρακολουθείς γνωρίζεις την θέση μου για αυτόν που έχει επιλέξει να είναι σεξουαλικά διαφορετικός. Αυτό δεν αφορά κανέναν. Το θέμα της κυρίας Μπαλατσινού είναι το θέμα της ηλικίας, αλλά το θέμα του πορτοφολιού. Δημήτρη, αυτή τη στιγμή είναι αυθαίρετο. Αυτό είναι αυθαίρετο που λες. Δεν είναι αυτό. Θα μου δείξετε κάποιο σύντροφό της ο οποίος πεινούσε. Δημήτρη μου, αυτή είναι. Μισό λεπτό, παιδιά. Αν μου επιτρέπετε, επειδή με τον Δημήτρη γνωριζόμαστε πάρα πολλά χρόνια. Άστο τώρα, γιατί έχω κάνει ρεπορτάζ. Λέγαν τα βόρεια προάστια όταν έμεινε η κυρία Μπαλατσινού ελεύθερη και τελικά κλάψανε τα πανοράματα Θεσσαλονίκης. Άστο τώρα. Άστο τώρα, μην το συνεχίσουμε αυτό. Για Μυτιλήνη ξεκίνησε η κυρία Παλατσινού και Καβάλα βρέθηκε. Έχετε κάποια προηγούμενα, κύριε Παπανότα, είπατε... Κύριε Παπανότα, ακούστε λίγο. Λούσα και στα πλαστικά όλα. Κύριε Παπανότα, πριν από λίγο είπατε... Είναι πολύ βαριές οι Είναι κατηγορίες βαριά καταγγελία αυτή που λέει. Ποια είναι η καταγγελία ακριβώς? Είναι βαριά αυτά τα οποία λες, δεν είπα καταγγελία. Είναι βαριά αυτά τα οποία λες για την Τζέννη Παλατσινού, για πλούσια πορτοφόλια και τέτοια πράγματα. Της το επιστρέφω γιατί έχω τις καλύτερες σχέσεις με τις γυναίκες της οικογένειάς μου, του επαγγελματικού μου περιβάλλοντος και της προσωπικής μου ζωής. Από πού προέκυψε όλο αυτό? Η κυρία Παλατσινού γιατί τα είπε αυτά? Γιατί έχω μιλήσει για πολλές γυναίκες με λόγια θαυμασμού, όπως για την Ελίνα Μερκούρη, όπως για την Ελίνα πριν, όπως για την Ελένη Γλίκα Τιαρβελέρ. Δεν την κατατάσσω στην ίδια κατηγορία, λυπάμαι. Καταλαβαίνω πάρα πολύ. Καλά, εντάξει, για να μιλήσεις και να είναι κάποια γυναίκα δεν πρέπει να είναι η Αρβελέρ, βρε Δημήτρη μου. Η κυρία Παλατσινού μας πουλάει ένα lifestyle, ότι κάνει διακοπές λουσάτες με υπουργείες. Καλά, και εμείς δεν δουλεύουμε στα φανζίν, βρε Δημήτρη μου. Δεν δουλεύουμε στα φανζίν και εμείς και τα μοιράζουμε στον δρόμο. Κύριε Παπανότα, πριν από λίγο είπατε ότι επί 2 δεκαετίες λέγατε καλύτερα για την κυρία Παλατσινού. Πώς ξεκίνησε αυτή η διαδικασία? Να δούμε πώς αγόρασα εγώ το σπίτι μου και πώς αγόρασε η κυρία Παλατσινού. Πώς ξεκίνησε αυτή η διαδικασία από τη στιγμή που είχατε πολύ καλές σχέσεις με την κυρία Παλατσινού και την υποστηρίξατε, όπως είπατε πριν, να ξεκινήσει αυτή η κόντρα από το πουθενά? Δηλαδή, επειδή σχολιάσατε τις πλαστικές, αυτή ήταν η αιτία που ξεκίνησε η επίθεση. Εσείς δεν ξέρετε, δεν γνωρίζετε. Ξεκίνησε. Ένα συγγνώμη δεν ξέρει να λέει η κυρία Παλατσινού. Πρέπει να επανέλθει. Κύριε Παπανότα. Και τους ίδιους χαρακτηρισμούς. Κύριε Παπανότα. Να συγγνώμη. Δεν είμαστε εμείς οι παρατρεχάμενοι. Μπορώ να σας ρωτήσω κάτι? Κύριε Παπανότα, συγγνώμη, για να μπορέσουμε να κάνουμε ένα διάλογο. Η κυρία Μπαλατσινού είναι μια γυναίκα η οποία δεν έχει προκαλέσει ποτέ τέτοιου είδους κόντρες, αν θέλετε, στην ελληνική τηλεόραση. Αυτό από κάπου έχει ξεκινήσει. Μισό λεπτό. Αυτό κάπου έχει ξεκινήσει. Μάρτιν, μισό λεπτό, σας παρακαλώ. Θέλει να μιλήσει και να δει. Έλα, Κυρίες με κάπα κεφαλαίο είναι οι γυναίκες που μας μεγάλωσαν με θυσίες και με στερήσεις, που τρέχανε και στη δουλειά και μας μαγειρεύανε και ήταν και στο προσκεφάλι μας όταν ήμασταν άρρωστοι. Κυρίες με κάπα κεφαλαίο είναι οι γυναίκες
σήμερα μέσα στην κρίση που ψάχνουν να πλύνουν καμιά σκάλα για να μεγαλώσουν τα παιδιά. Μια γυναίκα η οποία μπορεί να έχει. Να πάρουν φαγητό για τα Δημήτρη, παιδιά. μια γυναίκα η οποία μπορεί να έχει καλύτερη οικονομική άνεση, αυτό δεν σημαίνει ότι είναι κατακριτέο. Η ζωή σε κάποιους ανθρώπους τα φέρνει έτσι, σε κάποιους τα φέρνει διαφορετικά, Δημήτρη, και το ξέρεις. Άστα, τελειώσαν αυτά. Αυτά πριν το 2009. Τώρα ζουν αλλού. Δηλαδή...